Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Η μετενσάρκωση είναι ένα θέμα που μερικές φορές αναφέρουμε στη συζήτηση. Επί χρόνια διάφοροι ερευνητές έχουν αναζητήσει και συνεχίζουν να αναζητούν την αλήθεια. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, οι Ρωμαίοι και Έλληνες πίστευαν όλοι στη μετενσάρκωση της ανθρώπινης ψυχής. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για μια παράξενη μετενσάρκωση. Μια αρχαία ιέρια από τη λατρεία της Ίσιδας μετεσαρκώνεται στο σώμα της 3χρονης Ντόροθι Ίντι. Η Ίντι πάβει να υπάρχει και η αρχαία Μπέντρεσιτ αρχίζει να βρίσκει το δρόμο της για το σπίτι. Εντοπίζει τη τοποθεσία των δεκαετιών άγνωστων αρχαίων χώρων, γνωρίζει λεπτομέρειες που δεν έχουν ποτέ δημοσιευτεί και είναι υπεύθυνη για μερικές από τις μεγαλύτερες αρχαιολογικές ανακαλύψεις στην Αίγυπτο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Γεννημένη στο Λονδίνο το 1904 από γονείς Ιρλανδικής καταγωγής, η αξιοσημείωτη ιστορία της Ντόροθι Ίντι ξεκίνησε σε ηλικία 3 ετών. Κατόπιν, ενώ έπεσε με το κεφάλι της κάτω από τη στρογγυλή σκάλα στο σπίτι της και έπεσε αναίσθητη. Όταν φτάνει ο οικογενειακός γιατρός, λέει ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα, απλώς δηλώνει το λυπηρό γεγονός ότι το κορίτσι έχει πεθάνει. Βάζουν το παιδί στο κρεβάτι στο δωμάτιό του και ο γιατρός, φεύγοντας από το σπίτι, δηλώνει ότι θα επιστρέψει για να φροντίσει το σώμα. Ο γιατρός επέστρεψε μετά από 1 ώρα με το πιστοποιητικό θανάτου και άρχισε να συζητάει προσεκτικά με τους γονείς για το τι επρόκειτο να συμβεί. Στη διάρκεια της συζήτησης ακούστηκε ένας θόρυβος από το δωμάτιο της Ντόροθι. Έτρεξαν επάνω και είδαν την Ντόροθι να παίζει σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Ο γιατρός την εξέτασε ξανά, δεν υπήρχαν σημάδια τραυματισμού. Δεν είχε καμία εξήγηση, είπε στους γονείς ότι η Ντόροθι έμοιαζε σαν να είχε αναστηθεί από τους νεκρούς. Καθώς έλεγε αυτά τα λόγια, ο γιατρός δεν συνειδητοποίησε πόσο δίκιο είχε. Οι αφηγήσεις διαφέρουν εδώ. Μερικοί ισχυρίζονται ότι κηρύχτηκε νεκρή και ξαφνικά αναστήθηκε. Άλλοι ισχυρίζονται ότι ήταν απλά αναίσθητη και υπέστη κάποια σπάνια εγκεφαλική βλάβη. Αλλά δεν υπάρχουν δύο απόψεις για το τι ακολουθεί μετά από αυτό. Όποια και αν είναι η περίπτωση, την αλλάζει για πάντα. Από τη μια πλευρά, η ομιλία της έχει αλλάξει αισθητά. Από την άλλη, συνέχιζε να ζητάει από τους γονείς να την πάνε σπίτι. Όταν τη ρώτησαν πού είναι το σπίτι, το κορίτσι δεν μπορούσε να πει. Η μητέρα και ο πατέρα της ήταν μπερδεμένοι. Κάποια στιγμή κατά το πρώτο έτος μετά το ατύχημα, οι γονείς της Ντόροθι την πήγαν σε μια Αιγυπτιακή έκθεση στο Βρετανικό Μουσείο. Καθώς η Ντόροθι περπατούσε ανάμεσα στα αρχαία αντικείμενα, έδειξε ξαφνικά μια εικόνα και αναφώνησε «Αυτό είναι το σπίτι μου». Στην εικόνα ήταν ο ναός του Σέτη του Πρώτου, ενός φαραώ στα τέλη του 13ου αιώνα π.Χ., που ήταν ο πατέρας του Ραμσή του Β. Το παιδί επέμενε με ζήλο ότι κάποτε είχε ζήσει στο ίδιο κτίριο και τότε παρατήρησε ότι κάτι έλειπε. «Πού είναι τα δέντρα, πού είναι η Κήπη?» ρώτησε. Βλέποντας μια φωτογραφία της καλά διατηρημένης μούμιας του Σέτη του Πρώτου, ισχυρίστηκε ότι τον γνώριζε προσωπικά. Η Ντόροθι έτρεξε χαρούμενη γύρω από τα αιγυπτιακά δωμάτια στο μουσείο, φυλώντας τα πόδια των αγαλμάτων και λέγοντας «Αυτή είναι ο λαός μου», χωρίς να θέλει να φύγει. Όταν μεγάλωσε, το κορίτσι άρχισε να επισκέπτεται τις εκθέσεις όσο πιο συχνά μπορούσε. Κάποια στιγμή τράβηξε την προσοχή του διάσημου Αιγυπτιολόγου Wallace Budge, ο οποίος την ενθάρρυνε να μελετήσει ιερογλυφικά. Η Ντόροθι είπε ότι ξέρει τα ιερογλυφικά γράμματα, αλλά έχει ξεχάσει πώς να τα διαβάζει. Σε ηλικία 14 ετών, μια νύχτα είχε ένα όραμα του Σέτη του Πρώτου, που έβλεπε έναν άνθρωπο στη κόλαση που είχε ξαφνικά βρει μια διέξοδο. Έχει επίσης ένα επαναλαμβανόμενο όνειρο, στο οποίο αυτή και άλλες γυναίκες και κορίτσια βρίσκονται ξαπλωμένες σε χαλάκια σε ένα τεράστιο δωμάτιο και ένας γέρος με μια λάμπα ελέγχει ότι είναι στη θέση τους. Στα όνειρά της βλέπει ένα τεράστιο κτίριο με στήλες και έναν κήπο γεμάτο φρούτα και λουλούδια. Η αιμονή της Ντόροθι με την αρχαία Αίγυπτο βαθαίνει όσο μεγαλώνει. Ένας από τους δασκάλους του σχολείου ζήτησε ακόμη και από τους γονείς της να την κρατήσουν στο σπίτι, επειδή είχε την τάση να συγκρίνει το χριστιανισμό με τον αιγυπτιακό ειδωλολατρισμό. Επίσης αρχίζει να περιγράφει την οικία σχέση της με τον Σέτη το Πρώτο. Ισχυρίζεται ότι ήταν εραστής της σε προηγούμενη ζωή και περιγράφει ακόμη και οράματα
νυχτερινών επισκέψεων όπου έρχεται στο κρεβάτι της. Οι γονείς της Ντόροθι την έστειλαν σε διάφορα σανατόρια, αλλά τίποτα δεν βοήθησε. Δεν εγκατέλειψε τις πεποιθήσεις της. Στην ηλικία των 16 εγκατέλειψε το σχολείο για τα καλά. Το ενδιαφέρον είναι ότι στην πραγματικότητα η εκπαίδευσή της μόλις είχε αρχίσει. Γράφτηκε για να σπουδάσει στη Σχολή Τεχνών του Πλίμουθ. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου η Ντόροθι ασχολείται με τις λεπτομέρειες της προηγούμενης ζωής της. Λέει στους γονείς της ότι οι νυχτερινές εμφανίσεις του Θεού Όρος έχουν φωτίσει λεπτομέρειες της προηγούμενης ζωής της. Γεννήθηκε στην οικογένεια ενός στρατιώτη και πολιτή λαχανικών, ο οποίος την ονόμασε Μπέντρεσιτ, που σημαίνει άρπα της χαράς. Σε ηλικία 3 ετών μετά το θάνατο της μητέρας της, εγκαταλείφθηκε και μεγάλωσε στο ναό του Σέτι του πρώτου στην Άβυδο, το ίδιο κτίριο που η Ίντι ανέφερε μικρή. Σε ηλικία 14 ετών συνάντησε το Φαραώ στους κήπους του ναού, ενώ υπηρετούσε ως ιέρια της Ίσιδας. Είχαν μία σύντομη σχέση. Για την ιέρια της Ίσιδας όμως η απώλεια της Παρθενίας ήταν ένα θανατηφόρο έγκλημα. Αφού έμεινε έγκυος με το παιδί του Σέτι, Μπέντρεσιτ δικάστηκε. Την ανέκρινε ο αρχιερέας και τη χτύπησε όταν αρνήθηκε να απαντήσει, μια σκηνή που συχνά εμφανίζεται στα όνειρά της εκ των προτέρων. Τελικά παραδέχεται ότι ο εραστής της ήταν ο βασιλιάς και αυτοκτονεί για να τον γλιτώσει από τον εξευτελισμό. Έμεινε ερωτευμένη μαζί του μέχρι την τελευταία της πνοή και ήταν ευτυχισμένη όταν το πνεύμα του ενώνεται με το δικό της ανάμεσα στις ζωές. Το επόμενο ορόσημο για την Ντόροθι ήρθε όταν ήταν 27 χρονών. Μετά άρχισε να γράφει για ένα αιγυπτιακό περιοδικό στο Λονδίνο. Εκεί γνώρισε τον Εμάμ Αμπντέλ Μετζίτ, τον οποίο παντρεύτηκε. Εγκαταστάθηκαν στο Κάιρο και γέννησαν ένα γιο. Τον αποκαλεί Σέτι από τον αγαπημένο της Φαραώ που έχει χαθεί εδώ και καιρό. Και η ίδια παίρνει το παρατσούκλι Ομ Σέτι, που σημαίνει μητέρα του Σέτι στα αραβικά. Τα πράγματα δεν πάνε καλά για εκείνη στο Κάιρο. Παντρεύεται σε μια οικογένεια που δεν αποδέχεται τις περιγραφές της για τα φαντάσματα και τις προηγούμενες ζωές. Ο γάμος της τελικά απέτυχε, διήρκεσε μόνο 2 χρόνια πριν ο Εμάμ την αφήσει και μετακομίσει στο Ιράκ. Η Ομ Σέτι παρέμεινε στο Κάιρο μεγαλώνοντας το γιο της και δουλεύοντας ως σχεδιαστής στο Εθνικό Τμήμα Αρχαιοτήτων. Κατά τη διάρκεια του χρόνου της εκεί δημοσίευσε πολλά βιβλία και άρθρα που εξακολουθούν να απολαμβάνουν μεγάλη αποδοχή και δημοτικότητα. Πολλοί από τους ντόπιους τη φοβόντουσαν επειδή περνούσε ολόκληρες νύχτες μόνη της στη μεγάλη πυραμίδα της Γκίζας ή πρόσφερε διάφορα πράγματα στα πόδια της Φίγκας. Αυτά τα τελετουργικά φοβίζουν τους ανθρώπους. Σε μια παράξενη αντίφαση από την άλλη ήταν αξιοθαύμαστη για την αφοσίωσή της στις πεποιθήσεις της. Στα 50 της η Ομ Σέτι ξαφνικά είχε την ευκαιρία να δουλέψει μαζί με τους αρχαιολόγους στην Άβυδο. Φυσικά δέχεται την προσφορά χωρίς δεύτερη σκέψη. Εξάλλου η Άβυδος είναι το μέρος όπου ο Σέτι ο πρώτος και η Μπέντρεσιτ έγιναν εραστές, το ίδιο μέρος που είχε δείξει ως κορίτσι στο Βρετανικό Μουσείο. Το 1956 έγινε η πρώτη γυναίκα που εργάστηκε στο τμήμα αρχαιοτήτων στην Άβυδο και εγκαταστάθηκε στον ίδιο τον ναό. Εκεί αποδείχτηκε πολύτιμη βοήθεια για τους ερευνητές. Μεταξύ άλλων επιτευγμάτων τους βοήθησε να ανακαλύψουν τα ερείπια των κήπων που είχε περιγράψει τόσο καιρό πριν. Η Ομ Σέτι έδειξε το ακριβές οικόπεδο. Μετά από προσεκτικές ανασκαφές αυτό επιβεβαιώθηκε. Η ανεξερεύνητη τοποθεσία περιείχε κάποτε έναν κήπο. Επίσης οδήγησε τους αρχαιολόγους σε μια σύραγγα βόρεια του ναού που είχε παραμείνει απαρατήρητη για δεκαετίες. Σύμφωνα με την Ομ Σέτι, η συμβουλή της είναι ο καρπός των αναμνήσεών της από την εποχή που έζησε εκεί. Ακόμη πιο απίστευτη ήταν η δοκιμασία την οποία υποβλήθηκε από το Γενικό Διευθυντή του Τμήματος Αιγυπτιακών Αρχαιοτήτων. Την πήγε στο ναό του Σέτι και παληθεύτηκαν οι ισχυρισμοί της. Στεκόμενη εκεί στο απόλυτο σκοτάδι, της περιέγραψε μια σειρά από τοιχογραφίες. Μετά από κάθε περιγραφή, ο διευθυντής της ζήτησε να πάει προς μια συγκεκριμένη τοιχογραφία. Το έκανε χωρίς να κάνει ούτε ένα λάθος. Ο διευθυντής φυσικά ήταν έκπληκτος. Η τοποθεσία αυτών των τοιχογραφιών δεν είχε ποτέ δημοσιοποιηθεί. Περνώντας τις υπόλοιπες μέρες της στην Άβυδο, η Ομ Σέτι παρήχε ανεκτήμητη βοήθεια στους ερευνητές και τους αρχαιολόγους.
Πάνω απ' όλα όμως επέλεξε να μείνει εκεί επειδή σύμφωνα με αυτήν ο τόπος της έφερνε μία αίσθηση ειρήνης. Πίστευε ότι έτσι θα εξηλαιωνόταν για τις αμαρτίες της Μπέντρεσιτ. Το να μπορώ να συνεργαστώ με τους ερευνητές ήταν απλά ένα μπόνους. Είχα μόνο ένα στόχο στη ζωή, λέει η Ίντι. Και αυτός ήταν να πάω στην Άβυδο, να ζήσω στην Άβυδο και να θαυτώ στην Άβυδο. Η συμβολή της στην Αιγυπτιολογία είναι αναμφισβήτητη. Είχε μια άνευ προηγουμένου κατανόηση της ιερογλυφικής γραφής και ήταν πολύ εξοικειωμένη με τα τοπικά ερείπια. Το 1981, το έτος του θανάτου της, εμφανίστηκε ακόμη και σε ένα ντοκιμαντέρ του National Geographic με τίτλο «Η Αίγυπτος αναζητώντας την αιωνιότητα». Η Ομ Σέτι πέθανε σε ηλικία 77 ετών, γνωρίζοντας ότι κανένα χριστιανικό ή μουσουλμανικό νεκροταφείο δεν θα τη δεχόταν, άρχισε να χτίζει το δικό της τάφο στο κήπο της κατά τη διάρκεια της ζωής της. Φυσικά ήθελε να έχει ένα υπόγειο θάλαμο. Την τελευταία στιγμή όμως οι υγειονομικές αρχές παρενέβησαν και επέμεναν να ταφεί με κατάλληλο τρόπο. Τελικά το τοπικό νεκροταφείο της έδωσε έναν επιθύμητο οικόπεδο στη ξηρή έρημο. Ο όρος ήταν ότι δεν θα πρέπει να τοποθετηθεί κανένα σημάδι πάνω από το τάφο της. Έπρεπε να συμβιβαστεί με ένα σωρό πέτρες. Η ανώνυμη ταφή της σηματοδότησε το τέλος μιας ασυνήθιστης ζωής. Ακόμη και σήμερα, πάνω από 40 χρόνια αργότερα, οι προσπάθειες να διαψευθούν οι ισχυρισμοί της συνεχίζονται. Οι επικριτές υποψιάζονται ότι η Ομ Σέτι κατά κάποιο τρόπο απέκτησε πρόσβαση σε αδημοσίευτο υλικό και το χρησιμοποίησε για να παραπλανήσει τους ανθρώπους. Η πίστη της Ντόρθι Ίντι στη μετενσάρκωση και η αφοσίωσή της στη μελέτη των αρχαίων Αιγυπτίων την έκανε μια θρυλική φιγούρα στον κόσμο των αρχαίων Αιγυπτιακών μελετών. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Τι πιστεύετε για την ιστορία της Ντόροθι? Ήταν όντως ιέρια στην προηγούμενη ζωή της? Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like για υποστήριξη και μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.